Ήταν ένας γάτος μαύρος πονηρός, κάθε που ευράδιαζε δίνονταν γαμπρός. Τα μαλλιά του έκανε λίγο κατσαρά και ένα κόκκινο παπιόν φορούσε στην ουρά. Σε κάθε σπίτι πήγαινε όπου έβλεπε καπνό, ζητούσε τα κορίτσια δίθεν για σκοπό. Τες άλλο δεν θέλανε, φορούσαν υφικά καλλιωμένα κάτω παρά με κύλαρα. Μα όπως είπα στην αρχή, ο γάτος πονηρός βολεύε τα κορίτσια και γίνονταν καπνός με το σιγαρπερότητα. Αχ, να είχα μια σταλιά και μίσαν τα ιδρύματα με πάστα τα γάτια. Φοβήθηκαν μην πάθουνε ζημιά και την κουτάλα χάσουνε μαζί με τα ζουνιά. Δεν θες να κάνουν κίνημα του γάτου οι καρποί κι ό,τι λικάρο κάνει σαν σαφούσκα να χαθεί. Έτσι αφού σκεφτήκανε βρήκα το πιο σωστό, το γάτο να τσακώσουνε σαν μούτρον αρχικό. Βγήκε λοιπόν σε Διάννη το χάβι εδώ τσουρμό, αυτοί που αποτελούνε τον εθνικό κορμό. Αχ, καημένε γάτο μου, την έχεις πια φαμμένη του έθνους τα λαγωνικά στην έχουνε στημένη κι όπως το λέω έγινε. Πιάσανε το αλάνι, τους είδε μαύρους, νόμιζε με φίλους πως θα κάνει. Μαζεύεται κουβάρι, μήπως τους κρύους σιγαστές μπορέσει να του πάρει. Αχ, μη καλοί μου άνθρωποι, εγώ δεν είμαι γάτος, εγώ είμαι ένας άνθρωπος με στήματα γεμάτος. Κοιτάζω το συμφέρον μου, διαβάζω εφημερίδα και στο στρατό υπηρέτησα για τη μαμά πατρίδα. Μα εκείνοι που να ακούσουνε το στήσανε στον τοίχο, τα μάτια καθώς παίξανε στη στούφα κι στον ήχο. Μια κορή έχετε, κρατήστε την αθώα, μπορεί ο γάτος να μυρθεί, μα θα πουν άλλα ζώα. Κι αν είστε κάποιος άρχοντας και παρεξηγηθείτε, στα όργανα μου μια χαρά